Λοιπόν, πανέμορφα μπήκαμε στο παιχνίδι. Λοιπόν, στην κάτω αριστερή πλευρά έχουμε τους Team 9 FOB, ενώ στην πάνω αριστερή... Yes, πήγε η κάμερα. Είναι η Get Lifted. Για να δούμε πώς θα πάνε τα deploys. Όσο βάζουμε εμείς τους παίχτες μας στην κατάλληλη σειρά. Ώστε να μην μπερδεύεστε. Αν θα υπάρχει κάποιο swap lane, αν θα υπάρχει κάτι περίεργο. Κατεβαίνουμε και δύο προς την κάτω πλευρά. Για να δούμε αν θα υπάρχει κάποιο engagement, αν θα υπάρχει κάποια... Okay, αυτό μου φαίνεται περίεργο. Ο Caitlyn και ο Nautilus κρύβονται στον δράκο. Ας κρυφτούμε όλοι στον δράκο! Η Caitlyn βάζει την παγίδα εκεί πέρα, το οποίο σημαίνει ότι σε περίπτωση που πιαστεί εκεί πέρα ο Ζακ, έχουν το Vision. Βασικά μπορεί να τραβήξει ο Blitzcrank από το Tribus σε περίπτωση που πάει εκεί πέρα ο Βάρους. Όχι, δεν πήγε κάτι, κάνανε secure το χώρο, δεν βάλανε κάποιο ward πέρα από το Tribus. Το οποίο σημαίνει ότι δεν θα έχουν ιδιαίτερο Vision σε περίπτωση που γίνει οτιδήποτε. Οι παγίδες Caitlyn στο level 1 είναι τόσο χρήσιμες, είναι τόσο όμορφο τέλος πάντων να έχει secure την περιοχή με παγίδες. Για να νιώθω αυτήν την ασφάλεια. Οπότε, ας πάμε να δούμε... Τι θα γίνει, swap lanes δεν βλέπουμε, ψιλονορμάλ τα πράγματα. Ο Artist έχει ξεκινήσει με την ασπίδα, για να φάει λιγότερο damage. Λογικό, ξεκινάει και από τους λύκους. Θα συνεχίσει την μπλε άβρα του. Ενώ ο Tequila Power μαζί με το Sleepy D θα πάρουν πρώτα τα Golems, σας δίνει έτσι ένα μικρό προβάδισμα κάποιον Gold και μισό level. Το οποίο δεν σας χάλασε σε περίπτωση στο bottom lane. Και προφανώς το support θα βοηθήσει τον Ζακ να πάρει την κόκκινη άβρα. Ο οποίος φάγει αρκετό damage βέβαια. Η Λούλου αρνήθηκε να τα κάνει καθόλου. Quackos, The Duck και One Eye στο top lane. Farming προς το παρόν. Και οι δύο jungler μας πηγαίνουν προς τα πάνω. Ο One Eye είναι αυτός που θα προκαλέσει περισσότερο damage. Ο Blitzcrank στην αρχή δεν κατάφερε κάποιο hook. Και το cooldown στην αρχή είναι απλά τραγικό, δηλαδή 20 δευτερόλεπτα. Δηλαδή κάνεις ένα hook και περιμένεις εκεί πέρα. Περιμένεις. Και πάει λέγοντας. Για να δούμε αν ο Ζακ προσπαθήσει να κάνει κάποιο lane gang. One Eye εναντίον One Quack Goes the Duck. Θα βρεθούν και οι δύο junglers από πίσω. Θα χωθεί μέσα ο Donald. Θα κάνει λίγο damage στο One Eye. Θα τραβηχτεί πίσω. Δεν ξέρω αν ξέρουν εκεί πέρα ότι υπάρχει και ο αντίπαλος jungler. Και για να δούμε πότε θα κάνουν την κίνησή τους οι Get Lifted. Για να δούμε, χώνεται μέσα ο Donald, βρίσκει και τους δύο. Για να δούμε αν θα καταφέρει να ξεφύγει. Φλασάρει έξω. Ο Nautilus είναι εκεί πέρα, δεν έχει φάει σχεδόν καθόλου damage. Είχε και την ασπίδα. Ο Donald δεν έχει καθόλου μάνα. Για να δούμε αν θα καταφέρει να ξεφύγει. Ο Quackos δεν τα φλασάρει. Και αυτός δεν καταφέρει ο Nautilus να τον πιάσει. Και θα φύγουν και οι δύο. Παρ' όλα αυτά, αυτό ίσως αναγκάζει τον Kha'Zix να γυρίσει πίσω. Το οποίο αυτό θα τον αφήσει πίσω σε minions και δεν είναι αρκετά ωραίο. Από την άλλη, ο Βάρους και οι Λούλου έχουν καταφέρει και έχουν πουσάρει το lane τους. Ξέρουν ότι οι junglers είναι πάνω, δεν τους ενδιαφέρει ιδιαίτερα το αν θα φάνε gank, γιατί αυτή τη στιγμή το μόνο που... θα καταφέρει, θα πιάσει ο Blitzcrank τον Sleepy D, ο οποίος θα είναι και το first blood από την Caitlyn. Δεν ξέρω γιατί γύρισε να κάνει εκείνο το ένα auto attack, ίσως ήξερε ότι θα πεθάνει. Χρησιμοποίησε το cleanse... βασικά δεν είναι... ιδιαίτερα χρήσιμο το cleanse σε περίπτωση που έχεις ένα blitzcrank απέναντι και μπορεί να γλιτώσει, ας πούμε, το power fist από τη μία, από την άλλη άμα σε πιάσει και το power fist να μην σου κάνει, μόνο και μόνο που σου αλλάζει το positioning σε αυτά τα levels είναι ακαριαία, τέλος πάντων, θανατηφόρο. Λοιπόν, για να δούμε εδώ πέρα, ο Ζακ θέλει να έχει μέσα ο Ραβιέλ, είναι αρκετά μακριά η Οριάννα, προσπαθεί να κάνει damage. Ο Ραβιέλ βρίσκεται με πάρα πολύ λίγο μάνα. Παρ' όλα αυτά υπάρχει ένας Nautilus επάνω, ο οποίος κρύβεται εκεί πέρα στους θάμνους μαζί με το One Night για παρείτσα. Ο Sleepy και προσπαθεί εδώ πέρα να φαρμάρει όσο περισσότερο γίνεται. Μπακάρει ο Blitzcrank ή βασικά είναι το baiting
Κι όμως δεν είναι. Θα γυρίσει πίσω η Caitlyn για να αγοράσει Vampiric Scepter και μερικά potions, στο οποίο θα της δώσει αρκετό χρόνο, τέλος πάντων θα της αγοράσει αρκετό χρόνο στο lane ώστε να φαρμάρει περισσότερο. Έτσι κι αλλιώς One Eye θέλει στεγνά νεκρό τον Quack Goes the Duck, ο οποίος μπορεί όποια στιγμή θέλει να πηδήξει έξω. Δεν θέλει να χρησιμοποιήσει ακόμα το skill, παίζει αρκετά ψύχρεμα. Και αναρωτιέμαι τώρα το πώς θα συνεχιστεί το όλο σκηνικό. Και αναρωτιέμαι τώρα το πώς θα συνεχιστεί αυτό το όλο σκηνικό. Και αναρωτιέμαι το πόση ώρα κάναν τα σουβλάκια μου, γιατί ήρθαν τόσο γρήγορα αυτή τη φορά. Λοιπόν, συνεχίζοντας, οι junglers, βασικά δεν μπορώ να καταλάβω τι θέλει να κάνει ο Donald. Έχει χειριστεί πολύ περίεργα το jungling path του ο Nautilus. Έχει καν πάρει αρκετά στο top, δεν έχει πέσει κάποιο kill. Δηλαδή μου φάνηκε αρκετά ενδιαφέρον το πρώτο kill, το οποίο παίχθηκε ήταν από τον Blitzcrank. Θα περίμενα, ας πούμε, ότι ο Sleepy D θα είχε περισσότερη πείρα, να το πω έτσι, στην όλη φάση. Εντάξει, μπορεί να ήταν κακιά η ώρα βέβαια. Λοιπόν, στα 900 gold διαφορά. Αυτό το ένα kill, 6,5 λεπτό, δεν έχει γίνει κάτι ενδιαφέρον ακόμα. Περιμένουμε τους παίκτες μας να φαρμάρουν σιγά σιγά. Προσπαθεί να έχει όσο περισσότερο control γίνεται η Οριάννα, ενώ ο Άννα έχει κάνει αρκετά dominate το lane. Γενικά ο Quack Goes the Duck θα έχει βρει λίγο σκούρα. Χρησιμοποιεί και το ult για να καθαρίσει τα μήνους και να ψάρει ακόμα περισσότερο. Για να δούμε εδώ πέρα αν θα καταφέρει ο Blitzcrank να πιάσει κάποιον. Τελευταία στιγμή θα κάνει το grab, το έκανε. Ρίχνει και το exhaust πάνω στον Sleepy D. Και στα 200 κάτι hit points ο Sleepy D. Για να δούμε πώς θα πάει το όλο σκηνικό. Αν θα υπάρχει κάποιο follow-up. Βασικά, όπως είπα, το hook είναι τόσο αργό που... εντάξει, δεν μπορεί να υπάρχει κάποιο follow-up σε περίπτωση που δεν έχει το jungle σου εκεί πέρα να κάνει κάτι. Οπότε, ψιλο-normal τα πράγματα. Βέβαια, Sleepy D από το πρώτο kill, το οποίο έδωσε το first blood, πρέπει να έχει ξενερώσει τόσο πολύ που το παίζει super safe. Για να δούμε εκεί πέρα, ο Nautilus βρίσκεται στην μέση. Οπότε, ίσως δούμε κάτι εκεί πέρα. Έρχεται και ο Zack από πίσω. Για να δούμε, βλέπουμε το ping, για να δούμε, θα ξανακαταφέρει, θα ξανατραβήξει ο Raul Endorse τον Sleepy D, ο οποίος θα χρησιμοποιήσει και την ασπίδα του Tequila Power και θα γλιτώσει το τίποτα, αλλά όχι, δεν θα γλιτώσει, η Caitlyn είναι εκεί πέρα, θα φλασάρει και τελευταία στιγμή θα πάρει το kill. Ο Tequila Power θα τανκάρει και λίγο damage από την Caitlyn. Ενώ στην μέση γίνονται διάφορα περίεργα πράγματα, δεν μπορώ να καταλάβω ακριβώς με ποια λογική. Βασικά, ο ένας πάει να κάνει counter τον άλλον και ουσιαστικά απλά γίνεται ένα τρελό μπέρδεμα εκεί πέρα, χωρίς να γίνεται κάτι ουσιαστικό. Οπότε, δεν ξέρω. Ο Quack Goes the Duck εδώ πέρα κατά βάση πιθανότητα είναι νεκρός, έχει και το... δεν έκανε commit το One, είχε αρκετά hit points για να τον πάρει. Σε περίπτωση που τον ακολουθούσε κατά τον πύργο, φοβότανε βέβαια ότι αυτό που έγινε στην πραγματικότητα, δηλαδή ότι ήταν εκεί πέρα ο Donald και μπορούσε να του προκαλέσει damage. Βέβαια τώρα φλασάρει μέσα στο tower. Χρησιμοποιεί το stand πάνω στον Donald. Ο Donald είχε περισσότερα hit points ποσοτικά σε σχέση με το One Eye, οπότε ουσιαστικά το stand αυτό εκείνη τη στιγμή πιάνει, δεν είναι slow. Και το πρώτο tower πέφτει, είναι υπέρ των get lifted. Είναι το bottom tower, το οποίο η Caitlyn και ο Blitzcrank ουσιαστικά έχουν κάνει dominate. 0-3 το score. Δεν ξέρω κατά πόσο θα πάει αυτό το παιχνίδι τόσο κοντινά όσο πήγε το προηγούμενο. Βέβαια είναι early game ακόμα, οπότε το να κερδίσει ένα lane ουσιαστικά δεν σημαίνει τίποτα. Ο Νοέξιο αυτή τη στιγμή προσπαθεί να φαρμάρει. Βρίσκεται 15 minions μπροστά και 2 kills. Έχει πουσαστεί το lane, θέλει να φαρμάρει και ο Sleepy D, ο οποίος αυτό το παιχνίδι δεν το έχει κάτσει καθόλου καλά. Και χρειάζεται εδώ πέρα να πάρει και τη βοήθεια του Donald για να πουσάρει το lane του ο Quack Goes the Duck. Δεν ξέρω αν θέλουν να κατέβουν τώρα, κατεβαίνουν προς τη μέση για κάποιο λόγο. Προσπαθώ να καταλάβω τι γίνεται σε αυτό το παιχνίδι. Είναι κάποιο swap lane.
Οι τμήματα τα εφόμπια είναι ή τα έχουν λίγο χαμένα ή έχουν ένα πάρα πολύ καλό σχέδιο το οποίο είναι τόσο καλά κρυμμένο το οποίο δεν το καταλαβαίνω ούτε καν εγώ που έχω full spectate mode. Λοιπόν, ο artist εδώ πέρα από την άλλη θα πάρει την κοκκινή άβρα του για να χρησιμοποιήσει. Εντάξει, τα σου... η μυρωδιά από τα σουλάκια με έχει αποσυντονίσει εντελώς. Λοιπόν, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνουν τη μανέντα εφόβια. Γιατί κατέβηκαν για λίγο κάτω Quackus the Duck μαζί με τον Ζακ. Δεν ξέρω, ερωτήσεις που δεν θα πάρουμε ποτέ την απάντηση. Λοιπόν, στη μέση έχουν και οι δύο την πλεάβρα, οπότε μπορούν να συνεχίσουν να κάνουν αυτό που κάνουν για ώρες. Από την άλλη βέβαια δεν ξέρω ο Quackus the Duck το πόσο θα καταφέρει. Για όποια να δούμε εδώ πέρα έρχεται το Gang, θα είναι και ο Blitzgang, θα χρησιμοποιήσει την ulti του, το ίδιο θα κάνει και... Η Οριάννα λοιπόν δεν είχε καμία ευκαιρία εκεί πέρα. Γενικά ο Blitzgang είναι τόσο underplayed αυτές τις μέρες μετά εκείνο το nerf το οποίο έφαγε όσον αφορά το... ουσιαστικά το mana. Ήταν εκεί είναι το μεγάλο πρόβλημα. Για να δούμε αν θα προσπαθήσει κάποιος από το σύστημα εντεφόπια να πάει να... σμαϊτάρει το βράκο, να κάνει κάτι τέτοιο. Όχι, ο Blitzkrieg θα τραβήξει έξω τον Donald, ο οποίος θα έχει πάνω την ulti της... της Λούλου και δεν ξέρω γιατί έκανε αυτό το hand ο Blitzkrieg. Δεν θα έπρεπε, δηλαδή ουσιαστικά αυτή τη στιγμή χάρισε απλά ένα ωραιότατο βράκο στην αντίπαλη ομάδα. Πάντως το χειρίστηκε αρκετά ψυχμα, Donald δείξε ότι... αυτό ήταν το κύριο objective και όλα τα υπόλοιπα ήταν... να το πω έτσι, optional. Και 0-4 αυτή τη στιγμή. Βέβαια αυτός ο δράκος λίγο έφερε την ισορροπία. Οπότε η διαφορά η οποία βλέπουμε που είναι στα 2,500 gold είναι αρκετά μεγάλη διαφορά αυτή τη στιγμή από τη μία. Από την άλλη όμως... αναμένουμε 12 λεπτό, είμαστε 0-4 το σκορ όπως είπαμε, ένα tower έχει πέσει, είναι υπέρ των Get Lifted, είναι το κάτω tower των Team Antiphobia. Και αυτή τη στιγμή δεν βλέπουμε σχεδόν action, καθόλου action στο χάρτη, βλέπουμε σχεδόν και λίγο farming, δεν... Νάτος εδώ πέρα θα έρθει ο Ζακ, θα είναι ο Pisonautilus όμως θα πιάσει τον Donald. Περιμέναν αυτή την κίνηση, ο Donald εδώ πέρα έχει πάνω το Ignite, για να δούμε αν θα είναι αρκετό, όχι δεν είναι αρκετό. Και δεν ξέρουμε και αν είχε την passive του. Την passive του δεν πρέπει να την είχε. On, εκείνη την ώρα. Οπότε πολύ καλά έκανε και έφυγε στην άκρη τέλος πάντων του health, του health bar. Και βλέπουμε να κατατάξει. Δηλαδή βλέπουμε στο bottom, ok, συνεχίζει η Caitlyn να πιέζει μαζί με τον Blitzcrank. Βλέπουμε στη μέση τον Varus να πιέζει τη Λαϊσάνδρα, σε ένα τάβρο βέβαια το οποίο είναι έτοιμο να πέσει, το οποίο όμως δίνει και στον Blitzkrieg εδώ πέρα το ελεύθερο μαζί με την Caitlyn να πάρουν μερικά minions στη ζούγκλα. Για να δω εδώ πέρα ο Donald δεν καταφέρει να πιάσει την Caitlyn, δεν ήταν και σίγουρος αν υπήρχε εκεί πέρα ο Blitzkrieg, οπότε δεν ήθελε να το ρισκάρει 100% κάνοντας το jump όσο πιο μακριά γινότανε. Βέβαια, χρησιμοποιώντας το net θα μπορούσε να ξεφύγει έτσι κι αλλιώς η Caitlyn και κατά πόσα πιθανότητα μέσα από κάποιο στατικό τερέν. Οπότε κομπλέ όλα. Και ο Blitzkrieg πατάει κόρνα. Yes, πανέμορφα. Συνεχίζουν το farming, ο Ραβιέλ και ο Σινιού εδώ πέρα προσπαθούν να φαρμάρουν όσο περισσότερο γίνεται. Η Caitlyn έχει 119 minions, 101 ο Varus, 115 η Orianna, 134 η Lysandra και στο top βλέπουμε ότι έχει μείνει σχεδόν 50 minions πίσω η Irelia, το οποίο είναι, δεν ξέρω, πραγματικά αυτό είναι πάρα πολύ προβληματικό για τον απλούστατο λόγο ότι και ο Ζακ προσπάθησε να είναι εκεί πέρα όσο περισσότερο γίνεται. Και δεν ξέρω κατά πόσο θέλει να το κάνει αυτό. Ίσα-ίσα ήθελε να σπάσει το recall για να δούμε αν θα το πληρώσει. Ο Quackus δεν τα καταφέρνει, φεύγει τελευταία στιγμή. 3% hit points βέβαια. Αλλά με το πέρυσι το οποίο έχει η Irelia. Ναι, ίσως το λες και αυτό τελευταία στιγμή.
Υπάρχει εκεί πέρα και ο Ζακ σε περίπτωση που αποφασίσει να γυρίσει. Βέβαια, στο bottom το όλο σκηνικό αυτό το οποίο γίνεται είναι λίγο μονόπλευρο. Και πραγματικά είναι η στιγμή που ο Jungler δεν ξέρει πού να πάει. Έχει αφιερώσει τόσο πολύ χρόνο. Για να δούμε εδώ πέρα ulti από το Sleepy Tea. Για να δούμε αν θα καταφέρουν να πάρουν την, την Caitlyn. Θέλουν να την πάρουν ωραιότατο ulti από την Oriana και τελικά θα την πάρει ο Varus. Χρειαζόταν αυτό το kill για να ταϊστεί. Υπήρχε εκεί πέρα και ο Artist που θα μπορούσε να κάνει κάτι. Η Lysandra είναι και αυτή εκεί πέρα. Τελικά δεν μπακάρουν. Βρίσκουν την Oriana η οποία θα καταφέρει, θα φλασάρει τελευταία στιγμή. Είναι στη μέση από όλα τα πράγματα εδώ πέρα ο Ζακ. Ο οποίος προσπαθεί να κάνει damage, προσπαθεί να κρατήσει όσο περισσότερο γίνεται τον Nautilus, ο οποίος πλασάρει και βγαίνει έξω. Η Lysandra θα χρησιμοποιήσει το escape ability της για να φύγει. Ο Donald μαζί με τα... Βασικά μπορεί να έχει δύο shields αυτή τη στιγμή, οπότε είναι αρκετά χρήσιμο το ότι μπορεί να χωθεί. Δηλαδή, ουσιαστικά έχει το shield από την Lulu, έχει το shield από την Oriana, είναι απλά το όλο σκηνικό πανέμορφο. Και για να δούμε τώρα ποια νου χτύπησε το τηλέφωνο. Ο One Eye. Και περιμένουμε το restart του modem από το PC του OneEye. Μάλιστα. Οπότε δείτε το ωραίο το waiting screen και απλά πείτε μου ό,τι θέλετε στο chat να δούμε. Το πήρε τηλέφωνο ο Zerath. Κατά πάσα πιθανότητα, είναι πολύ πιθανό αυτό. Ζοκ, δείξε στρίκες από το πήγονι σου τώρα. Μπορείς να δεις σε οποιαδήποτε φωτογραφία μου. Είναι εκεί πέρα. Ζοκ ντοφτάς. Τι πάει να πει αυτό. Όμιτζι. Τι ομάδα είσαι. Δεν είμαι ομάδα. Δεν είμαι καμία ομάδα. Είμαι όλες οι ομάδες μαζί. Είναι Λισάνδρα, όχι Λαϊσάνδρα. Ανάλογα από ποιο μέρος του Wisconsin έχεις μεγαλώσει. Τόσο απλά. Περιμένουμε λοιπόν τον OneEye να ξαναμπεί. Ο οποίος είχε και πρόβλημα, θυμάμαι καλά, όταν έκανε load το game. Είναι μια πιθανότητα. Λισάνδρα την λέω εγώ. Ναι, περίπου. Άμα ήταν καραφλή και μοναχός και τυφλή. Κατά πάσα πιθανότητα θα δούλευε. Α, πανέμορφα. Που θα κάνεις climb Minecraft ημέρα 25. Την ημέρα 25. Τι δεν καταλαβαίνεις. Είναι απλά τα πράγματα. Είναι ημερολογικές ημέρες, οι οποίες πηγαίνουν ανάλογα με το ημερολόγιο. Το οποίο θα είναι πολύ περίεργο την ημέρα που φτάσει climb Minecraft ημέρα 32. Ταν. Ζοκ, ίσως το mass login του Minecraft. Δεν έκανε mass login το Minecraft. Έκανε ένα server. Και όχι, δεν ήμουνα. Ωραίος rumble σήμερα στο RAM. Ω, Pantheon GR! Που παίξαμε ένα παιχνίδι νωρίτερα. Είχα Rumble, που με Rumble είμαι απλά άθλιος. Λέω πώς θα ξεκινήσω, λέω η ομάδα μου τη χρειάζεται tank. Ξεκινάω με ένα Giants Belt. Δοκιμάζω βασικά να αλλάξω με δύο παίχτες. Ο ένας ήταν ο Pantheon GR, ο οποίος είχε πάρει τον Zillian και με έναν άλλον. Και με το που πατάω μου λέει και στους δύο παίχτες, ας πούμε, ότι δεν έχουν το χαρακτήρα, οπότε δεν μπορώ να αλλάξω. Και λέω, οχ, first time Zillian και first time ο άλλος, δεν θυμάμαι τι ήταν. Και τελικά μπαίνουμε στο παιχνίδι, παίζει υπερβολικά καλά το παιδί. Εγώ τελειώνω το παιχνίδι κάτι σε φάση 7-1-20, κάτι τέτοιο. Γενικά ήταν πολύ, πολύ OP παιχνίδι. Γενικά με το Rumble δεν το έχω. Βασικά δεν ήταν 7-1, ήταν 9-2, κάτι τέτοιο. Ρε Ζοκ, με τι παίχτες παίζεις συνήθως στο LoL. Βασικά επειδή παίζω ARAM πλέον με όλους. Ζοκ, τι division είναι σε Silver. Yes. Και αναρωτιέστε γιατί Silver είναι χαμηλά κτλ. Πάρα πολλοί είναι Silver οι οποίοι ουσιαστικά δεν ασχολούνται τόσο πολύ με το να παίζουν. Δηλαδή π.χ. τον Moonleaf, τον ξέρετε. Και αυτός είναι Silver 5. Ο οποίος δουλεύει στη Riot. Απλά έτσι το λέω, FYI. Λίγο τρίβια. Τι άλλα. Πότε θα παίξεις Team Fortress 2. Βασικά έχω μείνει τόσο πολύ πίσω στο Team Fortress 2. Που απλά χρειάζεται να... πώς το λένε, χρειάζεται να το μάθω από την αρχή ουσιαστικά. Γιατί έχουν μπει τόσα πολλά patches, τόσα καινούργια όπλα κτλ. Δηλαδή κάποια στιγμή το είχα λιώσει το Team Fortress. Δηλαδή θυμάμαι ένα καλοκαίρι, απλά έπαιζα Team Fortress, τελεία, δεν έκανε τίποτα άλλο. Σε όποιον γνώμη για το Mikeyus, θα σπάει. Ήμασταν σήμερα, έκανε γύρισμα, το Geek Wars, θα το δείτε σύντομα. Το Geek Wars το οποίο γυρίσαμε σήμερα ήταν πειρατές εναντίον Ninja. Α, πανέμορφα. Ζοκ, πότε θα παίξουμε κανένα RAM. Σύντομα.
Manner guys, manners. Zoke, Age of Sealary, πώς έχεις γράψει, Sealary, μάλλον εννοείς. Αρκετά καλό game, δεν το έχω παίξει, έχω δει αρκετά βιντεάκια. Φαίνεται αρκετά legit. Ρε, παίζεις με άλλους παίχτες στο... Ναι. Βασικά είναι ο λόγος που δεν είμαι καλός σε κάποια θέση πλέον. Παλιότερα ήμουν στο mid. Σε περίπτωση να κάρθω, τους έλειωνα όλους. Απλά, πότε θα παίξει Monday Night Combat, έχω παίξει, δεν μου άρεσε. Τι λες για το Terra Rising? Δεν το έχω δει, να πω την αλήθεια. Age of Mythology, τέλος. Zog Surgeon Simulator 2013. Δεν νομίζω ότι μπορώ να το κάνω πιο αστείο όπως το έκανα την προηγούμενη φορά, οπότε απλά δεν το κάνω πανέμορφα. By the way, για όσους σας αρέσει το StarCraft, ήθελα να δείτε ένα διαφορετικό βίντεο από αυτά που έχετε συνηθίσει. Το οποίο είναι σύντομο, ναι, είναι μόλις 2 λεπτά. Μπορείτε να πατάνετε στο σχέδιο βίντεο. Το οποίο έχει σχέση με StarCraft, παρ' όλα αυτά πιστεύω ότι ακόμα και αν δεν ξέρετε από StarCraft, θα. Το καταλάβατε. Λοιπόν, συνεχίζουν οι παίχτες μας. Και μόλις άλλαξα το screen, κάποιος αποφάσισε να βρει. Τέλεια, πανέμορφα. Λοιπόν, βλέπουμε τη διαφορά αυτή τη στιγμή. Είναι 4.000. Είμαστε στο 18 λεπτό. Μπαίνει κατευθείαν ο Ράγκελ μέσα. Και αυτή τη στιγμή δεν νομίζω να καταφέρει να γλιτώσει η Οριάννα που όντως δεν γλιτώνει. Ήταν και το Ignite εκεί πέρα για να σκουρέψει το kill. 1-5 το score, όπως είπαμε πριν. 0-3 τα towers. Γενικά οι. Getlift έχουν ουσιαστικά κάνει ντόμινι το παιχνίδι τουλάχιστον στο early game. Αθήνησαν Holy Grail για την Λισάνδρα ή Λαϊσάνδρα. Ανάλογα αν είσαι Μεξικανός ή από το Παρίσι. Νοέξιο εδώ πέρα μαζί με Blitzcrank έχουν παρατήσει το bottom lane και πουσάνουν και το mid lane. Δεν ξέρω το όλο παίξιμο. Γενικά αυτό το παιχνίδι είναι λίγο ό,τι να είναι. Δεν βλέπω να έχουν ξεκάθαρους στόχους οι παίχτες. Απλά προσπαθούν απλά να φάνε τους άλλους. Εντάξει, τώρα έτσι εξελίχθηκε βέβαια με τον bottom lane, αλλά ακόμα και το pick της Irelia κάτι λέει για το όλο σκηνικό, το πως σκοπεύαν να παίξουν οι Get Lifted. Και έχουμε μείνει πίσω. Τώρα το παρατήρησα. Μάλιστα, οπότε ας πάμε να δούμε λίγο τα minions. 144 για την Caitlyn, 145 βασικά, με 2 kills, 1 kill για τον Varus, ο οποίος είναι στα 127 minions. 131 για την Orianna, 166 για την Lysandra, η οποία έχει πάρει και 2 kills περισσότερα από την Orianna, η οποία δεν έχει πάρει κανένα. Ο Ζακ εδώ πέρα μπαίνει με ulti, για να δούμε εδώ πέρα ο Άρτης πώς θα καταφέρει να φύγει, και θα φύγει κάνοντας respawn σε λίγα δευτερόλεπτα στην κεντρική βάση του. Όταν λέτε εδώ πέρα με τη μεγάλη μπούμπλα πάνω του, θα πάρουν τον δράκο. Πολύ καλή κίνηση, ξαφνικά σαν η Team 90 Εφόμπια αναθάρισε μετά από αυτό το pose. Ήτανε όσες στιγμές χρειαζόταν τουλάχιστον για να το σκεφτούνε. Ακόμα και που ακούω στον Duck εδώ πέρα, δεν πιστεύω ότι θα πεθάνει. Πιστεύω ότι τελευταία στιγμή θα την γλιτώσει. Ίσως το πιστεύω πάρα πολύ, ίσως το πιστεύει και ο ίδιος. Παρ' όλα αυτά δεν έχουμε δει ότι έχει πεθάνει. Η Ρέλια βρίσκεται μέσα στην αντίπαλη βάση. Και ξανά ο Ντόναλτ βρίσκεται μέσα. Θα καταφέρει βέβαια με το escapability να φύγει η Λισάνδρα. Και θα πιαστεί ο Ντόναλτ. Βέβαια το θέμα είναι πώς πιάνει ένα ζελέ με την παγίδα της Caitlyn. Μ' ακούγεται περίεργο. Λοιπόν, ο Ντόναλτ εδώ πέρα δεν ξέρω αν θα καταφέρει να πετύχει τον One-Eye, ο οποίος έκανε ρίστα στο modem του Flash και είναι ακόμα στα 100 hit points. Και εδώ πέρα όμως θα βρει και τον Blitzcrank, θα βρει και την Caitlyn. Κρύβεται πίσω από τα minions, πολύ καλά κάνει. Ωραιότατο το positioning αυτή τη στιγμή για τον Ντόναλτ. Και οι δύο ομάδες αυτή τη στιγμή είναι σαν να ψιλοτρίβονται να γίνει κάποιο fight. Θέλουν να ψιλοφαρμάρουν. Δεν ξέρουν ακριβώς τι θέλουν να κάνουν. Πολύ νωρίς για Baron. Αυτό το tower είναι έτοιμο να πεθάνει. Και ο Varus θα πάρει τα Wraiths. Μαζί με τον Quack Ghost δεν τα έκανε. Βαίνουν πάνω μαζί με τα minions για να δοκιμάσουν να πάρουν το tower. Παρ' όλα αυτά έχει μείνει εκεί πέρα η Caitlyn για να το κάνει defend. Θα χωθεί μέσα ο Donald για να δούμε αν έχει passive. Χρησιμοποιεί και τον barrier ο Noexio. Θα έχει πάνω του το Ignite για να δούμε αν. Έχει το passive και όμως το έχει. Ωραιότατο. Θα ξαναβγεί. Δεν θα έχει tower aggro. Είναι τα minions εκεί πέρα για να τανκάρουνε. Όμως είναι ο One Eye ο οποίος προσπάθησε να κάνει κάτι. Για να δούμε εδώ πέρα ο Sleepy D κατά πόσο θα πιαστεί. Ward εδώ πέρα από τον Orianna. Έχει έρθει η Lissandra. Έχει για entourage τον Blitzcrank σε περίπτωση που πιάσει κάτι. Που πιάσει σήμα. Spirit of the Digital Leather για τον Kha'Zix. Το μπλε πηγαίνει κλασικά στον Orianna.
περιμένω να δούμε τα επόμενα team fight ή objective σε περίπτωση που θέλουν να πάρουν οι ομάδες μας. Η διαφορά έχει μειωθεί, είναι αυτή τη στιγμή στα 3,6.000 gold. Πόσο πάει μικραίνει, βέβαια είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εντάξει, αυτά τα 121 minions τα οποία έχει φάρμαρει ο Καζίκης είναι πάρα πολύ καλά. Ναι, μεν είναι 60 minions λιγότερα από ό,τι έχει η Ρέλια, η οποία αυτή τη στιγμή πάει να κάνει μια ninja move μέσα στο jungle της αντίπαλης ομάδας. Από την άλλη, μόνο και μόνο ότι έχει καταφέρει και τα έχει φαρμάρει είναι good enough. Ο Ραβιέλ εδώ πέρα θέλει να πάρει το μπλε και να είναι έτοιμος για δράση σε κάποιο πιθανό team fight. Και έχουν αρχίσει να ψάχνουν πάρα πολύ νωρίς για το lift. Πιστεύω ότι θα έπρεπε να αφήσουν τον εαυτό του τουλάχιστον άλλο ένα πεντάλεπτο από όταν ξεκίνησαν να ψάχνουν. Δηλαδή, σε περίπτωση που ξεκινούσαν και ψάχνουν από τώρα, δεν θα το έβρισκα καθόλου λάθος. Αλλά ότι ξεκινήσανε τόσο greedily να ψάχνουν από την αρχή είναι προβληματικό. Και τώρα, αυτή τη στιγμή, αυτό που βλέπουμε είναι να παίζουν ATM με τα εφόμπια να παίζουν λίγο πιο normal, λίγο πιο μυαλωμένα να το πω έτσι. Δηλαδή, με σχέδιο και όχι το κουκουρούκου που κάνανε λίγο στην αρχή. Και αυτό ουσιαστικά σιγά σιγά θα τους ισοβαθμίσει και από εκεί πέρα προφανώς θα μετρήσουν τα team fights. Για να δούμε εδώ πέρα το ulti από την Kaylin, το οποίο γίνεται ουσιαστικά counter με την ασπίδα την οποία χρησιμοποιεί η Orianna πάνω στο συμπαίκτη της. Lane wards και άλλα δεν θέλουν να μπλεχτούν τώρα σε κάποιο team fight ή team and the phobia. Δεν υπάρχει κάποιο objective εκεί πέρα, σύν ότι βασικά το tower του στη μέση είναι πάρα πολύ low, δεν ξέρω δηλαδή αν καν πρέπει να μπουν στον κόμμα να το defendάρουνε. Δηλαδή ένα hit από οποιονδήποτε. Για να δούμε εδώ πέρα παινεί ο Donald μέσα. Θα χρησιμοποιήσει την ulti του, χρησιμοποιεί και την ulti πάνω στην Orianna ο Nautilus. Για να δούμε ποιος είναι πρώτος που θα πεθάνει, ο Zac είναι τελικά. Δεν είχε passive λόγω της φάσης που είχαμε δει κάτω από το tower πιο πριν. Η Rell είναι αυτή που παίρνει το kill, η οποία έχει αρχίσει να ταΐζεται αρκετά επικίνδυνα. Για να δούμε εδώ πέρα ο Ραβάιλ χρησιμοποιεί την ulti του μέσα σε όλους τους εχθρούς. Έχει πάνω το εξωτερικό, παρόλα αυτά κανείς δεν καταφέρει να πάρει το kill. Ο Blitzcrank θα καταφέρει με το μικρό του δαχτυλάκι να πιάσει τον Βάρους και να το σκοτώσει. Η Ρέλια παρόλα αυτά πεθαίνοντας ο Βάρους θα πάρει την εκδίκησή του πάνω στο Blitzcrank για αυτό το grab. Για να δούμε εδώ πέρα. Ο Quack goes the duck. Δεν ξέρω γιατί το έκανε αυτό την ώρα που μπορούσε και τον τράβηξε ο Nautilus. Και βλέπουμε την Ρέλια να παίρνει ακόμα ένα kill. Triple kill ουσιαστικά πήρε, unofficially. Και για να δούμε εδώ πέρα η Λούλου, το support, το κακομύρικο, όταν το κυνηγάνε τρία άτομα ακόμα και... Α, το ult της Caitlyn το είχε... Ο Nexio νομίζω το cancelar για να το έχει τώρα, γιατί αποκλείεται να το έχει και πριν και μετά. Έχει μικρό cooldown, αλλά αυτό κρατάει γελίο. Ή έπαιζε τόση ώρα αυτό το teamfight. Ένα από τα δύο. Για να δούμε εδώ πέρα, ο Donald ξαναέρχεται! Για να πάρει τα minions. Γιατί είναι πάρα πολύ εκεί πέρα και πολύ καλά κάνει και δεν πρέπει να κάνει overextend. Η Caitlyn παίρνει θέση για το δράκο. Για να δούμε. Ο Άννα είναι εκεί πέρα. Θέλει να φαρμάρει ακόμα περισσότερο. Θέλει να μεγαλώσει ακόμα περισσότερο την διχάλα εδώ πέρα που έχει σε σχέση με τον Καζίκ. Σε 139 σε σχέση με τα 200 minions που έχει η Ρέλια. Η Λισάνδρα παίρνει το Ζόνια Ζάουρκλας, το οποίο ουσιαστικά χρησιμοποιώντας και το ulti της είναι 4 δευτερόλεπτα τα οποία κανείς δεν μπορεί να της κάνει ποτέ τίποτα. Το οποίο είναι πανέμορφο. Δηλαδή, το μόνο που χρειάζεται να κάνει αυτή τη στιγμή είναι να πάρει και ένα. Το armor που την ξαναζωντανεύει και ουσιαστικά απλά μένει εκεί πέρα για πάντα μέσα στο team fight και τανκάρει και damage. Και pose από τον Sleepy D αυτή τη φορά. Κακός the Duck το ζητάει. Ο Κακός the Duck αυτή τη φορά είναι αυτός που κάνει το DC. Δεν ξέρουμε γιατί και όντως αυτό που λέει ο Γιαννάκος 97 αυτή τη στιγμή στο chat, τώρα να υπήρχε ένας Κάρθος 5 θα έπαιρνε. Το οποίο είναι αρκετά νόστιμο σε περίπτωση που παίζει Κάρθος. Γενικά αυτός ο τελικός είναι λίγο περίεργος. Και ευχαριστώ, καταρχάς θα ήθελα να σου το πω και τώρα, ότι είσαστε μαζί μας στις 11.30. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς. Thank you very much. Αυτή τη στιγμή θα μπορούσατε να είστε έξω με την κοπέλα σας, το αγόρι σας, τους φίλους σας, έναν εξωγήινο. Για όσους έχουν δει την ταινία με τον... Καλά, κανείς δεν την έχει δει για την αγγλική ταινία, οπότε άστο. Και thank you very much που είστε εδώ πέρα. Ζοκ, παίξε κανένα Call of Duty. Πιο απ' όλα. Είναι 800 Call of Duty.
Ραντήρ λέει, άμα είχαμε κοπέλα σίγουρα θα ήμασταν εδώ πέρα. Ζόξι, για κάνα Company of Heroes 2. Πω, πω, εντάξει, το συγκεκριμένο παιχνίδι, ενώ τα Spy είναι από τα παιχνίδια τα οποία είμαι σακάρο άπειρα. Δηλαδή, απλά μπαίνω 3v3, δεν έχω παίξει ένα V1 πάρα πολύ. Γενικά προτιμώ τα Teams στο συγκεκριμένο, το οποίο ο υπολογιστής μου ουσιαστικά γονατίζει από την μία, αλλά από την άλλη είναι, δεν ξέρω, το να βλέπεις τόσα tanks να φεύγουν ή τόσους πεζικάριους είναι απλά epic. Need for Speed World, δεν ξέρω. Ουσιαστικά το Need for Speed World ουσιαστικά είναι το Need for Speed Most Wanted με άλλα πράγματα. Δεν ξέρω καν αν θέλω να τα ακουμπήσω. Έτσι και είναι το αγαπημένο μου παιχνίδι όσον αφορά τα racing. Μετά από το Driver San Francisco, βασικά είναι, αυτά τα δύο παιχνίδια γενικά έχουν και τα δύο τη θέση του στην καρδιά μου, αλλά δεν ξέρω ποιο από τα δύο είναι το καλύτερο. Τέλος πάντων. Ζόκο παίζει ακόμα Smite, όχι. Το έχω σταματήσει. Και τώρα με τα καινούργια updates, ίσως και να ψηθώ να ξαναπαίξω. Ζοκ, τι έχεις να πεις για τους hackers του LoL? Δεν υπάρχουν hackers στο LoL. Υπάρχει ο ίδιος Βασίλη Ζοκ. Κατά πάσα πιθανότητα κάπου θα υπάρχει, δεν ξέρω. Εδώ υπάρχει κάτι που είχα δει σε stick. Είχα δει ουσιαστικά σε ξυλάκι. Όχι παγωτό, ήταν jerky. Ουσιαστικά είναι ένα πράγμα σαν κρέας. Τώρα θα μου πεις, εντάξει, έχουμε και αυτό στα σουβλάκια. Αλλά αυτό το αγόραζες. Στην Αμερική ήταν σε συσκευασία των 10. Δεν ξέρω γιατί. Ζόκο, πάντως απέντα κιλά έχεις κάνει. Νομίζω λίγα. 3-4. Bioshock Infinite, πότε θα κάνεις βίντεο, Ζόκ? Να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν θέλω να κάνω βίντεο Bioshock Infinite ή αν θέλω να το κάνω live stream όλο. Αλλά ίσως, δεν ξέρω. Μόλις αποφασίσω, θα είστε οι πρώτοι που θα το μάθετε. Μόνο η DTL δεν κάνει πέντα. Ναι, εννοείται. Γιατί πάντα υπάρχει ένα scumbag να το κλέβει. Το pause ακόμα είναι in effect, από ό,τι βλέπουμε. Έζω κάνει βίντεο για το τα δύο. Ναι, μόλις μάθω να παίζω. Dark Souls 2, yay or nay? Γενικά με το Dark Souls έχω μια σχέση μίσους-μίσους. Είναι καλό παιχνίδι, αλλά δεν είναι για μένα. Και ναι, a summoner has reconnected, πανέμορφα. Starcraft 1 ή 2. Τώρα μου βάζει δύσκολα. Starcraft. Τελεία. Λοιπόν, το pause όπου να είναι τελειώνει. Βλέπουμε τα ready. Κατά πάσα πιθανότητα όχι από το ready. Wannae πάλι έχει πρόβλημα. Wannae, πες μας για τη σύνδεσή σου. Πες μας για τις... για το modem σου. Δεν το φέρεσαι καλά, δεν το αγαπάς. Δεν το αγκαλιάζεις, δεν το φέρεις σε τρυφερά. Ή απλά σε έχουν πάρει τηλέφωνο, έτσι δεν είναι? Εν τω μεταξύ, κοιτάξτε εδώ πέρα πως έχει πέσει ο Ντόναλντ. Έχει χυθεί. Είναι κανονικά, δεν ξέρω. Φαντάζομαι ότι από κάτω υπάρχει ένα... πώς το λένε, ένα χωνάκι παγωτού, κάτι παρόμοιο. Εν τω μεταξύ, πρώτη φορά παρατήρησα πόσο καλοσχεδιασμένη είναι η μπάλα της Οριάννα. Μάλιστα. Αρκετά ενδιαφέρον. Τι κάνουμε για να περνάμε την ώρα μας? Απαιτώ να έχουν οι spectators ένα μπεγλέρι, ξέρω εγώ. Ένα ηλεκτρονικό μπεγλέρι να κάνεις έτσι. Βασικά έτσι όπως έχεις το δάχτυλο θα μπορείς να το βάζεις στη μύτη κάποιου. Μια στιγμή να δούμε σε ποιανού. Βασικά όχι, εδώ πέρα δεν υπάρχει. Α, δεν σε αφήνω να πας και πάνω. Anyway. Λοιπόν, επιτέλους το unpause, ο Θεοί. That took forever. Και κλασικά είναι πίσω το replay. Λοιπόν, ο Artist εδώ πέρα θα πάρει τα Wraiths. Και έχω χάσει για ακόμα μια φορά που είμαστε στο παιχνίδι. Λοιπόν, 23ο λεπτό. 4-10 το παιχνίδι υπέρ των Get Lifted. Συγγνώμη. Οι Team Antiphobia βρίσκονται 6 kills πίσω. Βρίσκονται επίσης και 7.700 gold πίσω. Και 4 towers πίσω. Λίγο πιο πίσω να ήταν, θα ήταν σε προηγούμενο game. Παρ' όλα αυτά, ίσως έχουν ευκαιρία να το ισορροπήσουν το όλο σκηνικό. Πρέπει να παίξουν πάρα πολύ προσεκτικά. Πήγα να πω την ώρα που ο Donald βρήκε μέσα στη μούρη του τον Artist και βρήκε και τον Blitzcrank και βρήκε και το mid της αντίπαλης ομάδας. Παρ' όλα αυτά, ο Donald θα μείνει εκεί πέρα, θα μείνει τανκάροντας όλο το damage την ώρα που η ομάδα του δεν κάνει απολύτως τίποτα.
και βρέθηκε εκεί πέρα και ο Ανάη. Λίγο αργότερα, ίσως είσαι για να μπλοκάρει την υπόλοιπη ομάδα το να κάνει κάτι. Δεν ήταν σε σωστό positioning όλη η υπόλοιπη ομάδα. Γενικότερα δεν θέλουν αυτό το engagement, δεν το περιμέναν. Ήταν κάτι τελείως ξαφνικό. Και τελικά δούλεψε για την αντίπαλη ομάδα. 4-10 score. Αυτή τη στιγμή θα κάνω έναν πολύ early baron. Βασικά, όχι έναν normal baron. Η Get Lifted. Κάπω θα το πάρουν γιατί ο Blitz ήταν αυτό τραβάει άτομα όταν δεν έπρεπε. Και ο Varus θα πάρει τον Νότιλο την ώρα που η Ρέλια θα πάρει την. Και αυτό ήταν το χέρι το οποίο δεν θες να κάνει σαν Blitzcrank. Δηλαδή, δύο φορές έχει κάνει χέρι κοντά σε neutral minion ο Blitzcrank και οι δύο έχουν πάει τόσο στραβά μπορούν να πάνε. Δηλαδή, ουσιαστικά αυτό σταμάτησε τους Get Lifted από το να πάρουν τον Baron. Το οποίο δίνει την πιθανότητα αυτή τη στιγμή να το πάρουν οι. Τι μάνε τα εφόμπια. Έρχεται και ο Ζάκα εκεί πέρα να τα κάνει λίγο damage γιατί όλοι οι υπόλοιποι δεν την παλεύουν. Και την προηγούμενη φορά που έγινε ήταν στο Δράκο. Τον οποίο το χάσανε τον Δράκο γιατί τράβηξε τον Donald ο οποίος τον σμάιταρε. Παρ' όλα αυτά η Λούλου πεθαίνει. Αν καταφέρουν να πάρουν τον Baron, worth it για να δούμε. Τελικά ο Varus είναι αυτός που θα πάρει τον Baron. Ο Raviel παίρνει τον Quack Goes the Duck παίρνοντας ένα double kill. Απ' την άλλη έχει να απαντήσει η Caitlyn παίρνοντας έναν Draco. Δεν ξέρω αν έλεγα Draco ή Baron πριν. Baron ήταν πάντως σωστό. 8-14 το score. Η διαφορά είναι στα 5, κάτι gold. Και αυτή τη στιγμή βαράει μπουνιές στον τοίχο ο Blitzcrank από τα νεύρα του γιατί έκανε αυτό το pull ενώ δεν έπρεπε. Εν τω μεταξύ είναι πάρα πολύ ωραίο το combo το οποίο χρησιμοποιούν αυτή τη στιγμή οι Get Lifted. Έχουν τον Nautilus ο οποίος τραβάει, έχουν τον Blitzcrank ο οποίος τραβάει. Και έχουμε και την Irelia η οποία πέφτει πάνω σε κάποιον. Γιατί μπορεί. Βασικά είναι πάρα πολύ ωραίο το πώς μπορούν να ανοίξουν, πώς μπορεί να ανοίξει αυτή η ομάδα. Το όλο σκηνικό εδώ πέρα και τράβηξε ο Blitzcrank το μπλε, το οποίο μπλε μένει εκεί πέρα για να πολεμήσει σαν άντρας. Ο Anai παίρνει την αντίπαλη μπλε άβρα. Για να δούμε εδώ πέρα το teamfight. Ο Donald θέλει να μπει, ο Blitzcrank είναι εκεί πέρα για να τραβήξει κάποιον. Δεν ξέρω αν πρέπει να τραβήξει βέβαια κάποιον. Για να δούμε, πέφτει ο Donald. Ο Donald το οποίο προσπαθεί να τα κάρει από όλες τις πλευρές. Είναι το μόνο tank της ομάδας του το οποίο μπορεί αυτή τη στιγμή να απορροφήσει damage. Ενώ έχουν πολλούς περισσότερους τρόπους να απορροφήσουν damage οι Get Lifted. Παίρνουν το μεσαίο tower. Αρκετά όμορφο αυτό, χρειαζότανε. Πάνε να πάρουν τον Draco. Θα συνειδητοποιήσουν ότι δεν υπάρχει. Θα πάνε όλοι σπίτια τους, θα κλάψουν λίγο. Όλα αυτά έχουν τον Baron buff, πήρανε το μεσαίο tower. Ο Varus θα πάρει την κόκκινη άβρα, οπότε σημαίνει ότι είναι έτοιμη για το επόμενο teamfight. Βέβαια θέλει να πουσάρει ο Sleepy D από ό,τι φαίνεται και να πάρει και τα golems. Χρειάζονται να πάνε τα towers, αλλά απλά χρειάζεται να προσέχουν να μην πέσουν πάλι μέσα στη μούρη, ξέρω εγώ, κάποιου παίχτη της αντίπαλης ομάδας. Δηλαδή, τι μάνε τα εφόβια αυτή τη στιγμή, αυτό που ίσως χρειάζονται είναι περισσότερα wards παρά οτιδήποτε άλλο. Βέβαια, η Ρίλια είναι 7-1, μόλις το είδα. Έχει τελειώσει και το Randuin's. Έχει τελειώσει και το Blade of the Remind King. Και η Παναγιά μαζί μας. Τώρα το πώς θα κόψει αυτήν την Ιρέλια, πραγματικά δεν ξέρω. Χρειάζεται αλυσοπρίον για να την κόψει βασικά, δεν κόβεται διαφορετικά. Δεν παίζει ας πούμε, δηλαδή αυτή, το damage το οποίο βγάζει ο Varus. Ίσως να μην είναι αρκετό βέβαια, με τα items τα οποία έχει βγάλει, ok, κάνει λίγο negate το armor της, έχει λίγο lifesteal, έχει αρκετό rate of fire. Δεν ξέρω, παρ' όλα αυτά σιγά με τον αφήσει η Ρέλια εκεί πέρα να την κόψει. Πάμε να δούμε. 21 λεπτό. Φτάνουμε σιγά σιγά. Ράπατον στέφει κάποια την Λισάνδρα, Μολυνόμικον για την Οριάννα, αλλά στο Whisper για τον Varus. Όπως είπαμε για να κόβει την η Ρέλια και γενικότερα όλο το τάνκινες της αντίπαλης ομάδας, μιας και βλέπουμε για τον Nautilus έχει βγάλει Sunfire. Οπότε, αναμένουμε. Δεν ξέρω, ίσως θα έπρεπε να κάνω λίγο περισσότερο capital, αλλά ίσως τέτοιο, το Baron buff. Βέβαια βρίσκονται τόσο πίσω που δεν θέλω να κάνω κάποιο fight. Και η λογική δεν είναι ότι δεν θέλω να κάνω κάποιο fight, απλά θέλω να το κάνω με τους όρους τους. Και πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή αυτό που θέλουν
Τι μάνε τα εφόμπια είναι words. Τίποτα άλλο. Μου αρέσει που έχει και το pink word, το Blitzcrank. Για να μην τους αφήσει καν να έχουν vision. Βέβαια αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται να βγουν και πάρα πολύ από τη βάση τους. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο objective. Πέρα από towers για τους τίμαντα εφόμπια. Μαραμούν από τον Καζίγκς. Ο Ράβιελ τσιλάρει εκεί πέρα μαζί με τον Blitzcrank. Runic Bulkwork από τον Ζακ. Ο οποίος ναι μεν είναι αρκετά εκνευριστικός από την μία. Από την άλλη δεν ξέρω κατά πόσο είναι αρκετά εκνευριστικός για την αντίπαλη ομάδα ώστε να μην καταφέρει να τον αγνοήσει και να κάνει ό,τι θέλει. Έχουν αράξει αυτή τη στιγμή οι... Για να δούμε ο Ράβιελ εδώ πέρα θα προσπαθήσει να ξεφύγει. Παρ' όλα αυτά, για να δούμε, ούλτι. Ούλτι από την Λούλου επίσης. Το ούλτι του Βάρους δεν είναι καλό. Αυτό είναι προβληματικό. Ο Κουακούς δεν τακ πήρε τον Ράβιελ, ο οποίος εκεί πέρα χρησιμοποίησε το ούλτι. Δεν ήξερα πώς προσπάθησε να μπει τα εκεί πέρα. Η Ρέλια πήρε τον Καζίγκς. Συνεχίζεται το teamfight. Ο Ουάνα είναι εδώ πέρα, έχει τα ιστεία στο Δεμπάι. Πέφτει πάνω στην Οριάννα. Double kill από την Ιρέλια. 9-1 Ιρέλια. Η οποία απλά δεν μπορεί να κοπεί αυτή τη στιγμή με τίποτα. Κατά πάσα πιθανότητα αυτό σημαίνει ότι θα πάρουν και το inhibitor εδώ πέρα οι Get Lifted. Yep. Ο Βάρος το poking δεν τον αφήνουν να κάνει. Απλά σπάσανε μόλις ήταν να έρχεται το βέλος. Με μεγάλη επιτυχία. Και αυτή τη στιγμή δεν ξέρουν τι να κάνουν οι τίμαντα εφόμπια. Έχουν μείνει λίγο... ακριβώς σαν τη Λούλου. Έμεινε να κοιτάει. Θα γυρίσουν πίσω για να ψωνίσουν οι Get Lifted. Και αναμένουμε. Βρίσκονται 7 kills πίσω, 31ο λεπτό. Και τώρα μετά από αυτό το inhibitor, το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι απλά να κάνουν defense και να αφήσουν τους αντιπάλους να έρθουν προς το μέρος τους, οι οποίοι αντίπαλοι πουσάρουν από όλες τις πλευρές. Έχουν αφήσει τα super minions στη μέση. Είναι βέβαια και η Lysandra εκεί πέρα για να πουσάρει. Και αυτό το παιχνίδι δεν ξέρω πόση ώρα θα κρατήσει. Μπορούν να τελειώσουν θεωρητικά αρκετά γρήγορα οι Get Lifted. Αυτή τη στιγμή αποφάσισαν να πάρουν το δράκο μόλις βγήκε. Το οποίο σημαίνει ότι ο Baron βγαίνει σε περίπου 1,5 λεπτό. Αν το timer μου είναι σχετικά σωστό, 1,5 λεπτό, 1 λεπτό, κάπου εκεί. Γιατί ταυτόχρονα πήρε Caitlyn τον δράκο, πήραν οι τίμαντα εφόμπια των Baron. Age of the Legion για τον Nautilus. Και ο Baron έχει βγει. Περιμένουμε να δούμε το teamfight εδώ πέρα. Χρειάζεται οπωσδήποτε αυτή τη στιγμή η τιμανέντα εφοβία να μην αφήσουν τους αντιπάλους να το πάρουνε. Sleepy Dick και Donald εδώ πέρα για να πάρει ο Βάρους το buff. Γενικά πρέπει να χρησιμοποιήσουν το poking το οποίο έχουνε. Πρέπει κάτι να κάνουμε με την Ιρέλια, η οποία πλέον δεν μπορείς να την αγνοήσεις έτσι όπως έχει ντυθεί. Και αυτή τη στιγμή πρέπει να κάνουν μια στρατηγική απόφαση για το τι θα κάνουν οι τίμαντα εφόμπια. Αλλά ο Βάρος είναι πολύ μακριά, οπότε δεν ξέρω τι θα γίνει με όλο αυτό το σκηνικό. Παρ' όλα αυτά, αυτό που κάνουν οι αντίπαλοι τους και τη Lifted είναι να κάνουν μια παγίδα. Δεν κάνουν αυτή τη στιγμή τον Baron. Οπότε ίσως αν δεν πέσουν στην παγίδα, βγει κάτι καλό από όλο αυτό. Πάνε ψημένοι οι τίμαντα εφόμπια. Για να δούμε εδώ πέρα αν θα καταφέρει να πιάσει κάποιον ο Blitzcrank. Δεν έπιασε κάποιον, δεν έκανε καν την προσπάθεια να το κάνει. Αυτό ήταν γιατί θέλουν να αδειάσουν εδώ πέρα τη ζούγκλα και να ψώνουν κάποιο άλλο lane, να πάνε για Baron, κανείς δεν ξέρει. Τι λέω, αποφάσισαν να ψώνουν το top lane. Και θα πάρουν αυτό το δράκο σχετικά εύκολα. Έρχεται ο Ζακ. Θα έρθει η Λισάνδρα από την άκρη, θα χρησιμοποιήσει το ulti της. Ο Blitzcrank θα την τραβήξει, την Οριάννα.
η οποία θα πεθάνει στα χέρια και στο όπλο της Caitlyn. Τα minions πήραν το tower. Η Caitlyn πήρε τον Kha'Zix, ο Kha'Zix πήρε την Lissandra, η Oriana πήρε τον Blitzcrank, η Irelia πήρε double kill τον Varus και το support του και η Caitlyn πήρε τον Zac. Άσος, δεύτερο inhibitor ή κατά πάσα πιθανότητα GG από τους τίμαντα εφόμπια. Bad mannered GG από την Irelia. Καλό είναι να αφήνεις τους αντιπάλους σου να το λένε πριν από σένα. Και αυτό είναι το παιχνίδι. Οι Get Lifted είναι αυτοί που θα πάρουν το σημερινό Go for LOL. Συγχαρητήρια. Εβδομάδα 31η, 100 ευρώ σε αυτούς, συν τους πόντους για το μηνιαίο GoGR for LOL, το οποίο είναι για 500 και